Και παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα πρέπει να φτάσουμε gold. Πάμε. Και να ξέρετε, κάντε ένα like στο κανάλι μου και μια εγγραφή. Ο στόχος μέχρι να φύγει το 2025, δηλαδή μόλις φτάσουμε το 2026, είναι οι 3.000 εγγραφημένοι. Σας παρακαλώ, εύχομαι με τη βοήθειά σας να φτάσουμε 3.000 εγγραφημένους. Θα ανεβάζω κάθε εβδομάδα από 2 βίντεο, κάθε εβδομάδα από 2 βίντεο. Έφυγε η κότα. Κόστηκε λίγο αστείο. Πάει, θα φας εγώ. Έφυγε η κότα. Φίλε, έλα. Φεύγεις. Τι, πώς δώσεις έτσι, τι gameplay ήταν αυτό που έκανε. Τρελός. Τώρα αυτός δεν θα τελειώσει, ωραία. Αυτός θα πέσει. Δεν πρέπει, ήταν αναγκαστικά να πέσει. Με το ζάρι δεν μπορώ να πω να ρίξω. Ωραία, απλά θα πάω από εδώ. Πάμε εδώ, θα ρίξουμε τον άλλον. Και μετά στο τέλος όλους τους άλλους. Τους τρελούς. Ωραία, απλά, έλα φίλε. Πάμε, θα φύγεις. Γιατί δεν σε θέλουμε εδώ. Oh my god, είμαι πολύ τυχερός. Oh my god. Φίλε, πόσο τυχερός είμαι. Είμαι πολύ τυχερός. Εγώ είμαι... Όχι ρε φίλε, πάλι πάτσα. Είμαι μείον να πει, είμαι μείον 25. Τι είναι 45, εντάξει. Αν δεν παιδιά όλη την ώρα είναι 45 να παίρνουμε, ποτέ δεν θα το φτάσουμε το gold. Είναι ο μεγαλύτερος μου στόχος να φτάσουμε το gold. Πάμε να φτάσουμε gold. Και μόλις φτάσουμε gold, θα ξεκινάμε και βίντεο με αμάξια. Βίντεο με Roblox, βίντεο με... Ό,τι θέλω θα κάνω. Τι στο καλό ρε φίλε, τόσο κόλλησε ρε φίλε και με μείον αρπή έλεος. Λες και γίνεται επίτηδες σε μια φάση. Εντάξει, τέλεια, τι να πω, άμα είναι να μην ανεβαίνουμε, να κατεβαίνουμε μείον 45. Εντάξει, μείον 45, μείον, θα τα χάσω όλα τα αρπή μου, θα φτάσω πάλι 0, θα φτάσω πάλι bronze. Ούτε bronze, wood, μη σας πω. Ρε φίλε, αυτό το ίντερνετ. Μ' αρέσει που έχω και τα περιόριστα δεδομένα ανοιχτά και δεν τραβάει καλό ίντερνετ. Δεν ξέρω τι δουλειά φταίει, τι φταίει, πρέπει να κλείσει το Wi-Fi του σπιτιού. Δεν ξέρω τι στο καλό φταίει. Πάμε. Ωραία, πάλι καλά που έβαλε την ίδια πιθαρά σκάουρα πάλι. Ωραία, τώρα θα περιμένουμε λίγο. Ωραία. Πάμε. Άμα είναι ρε φίλε εσύ να μας παίρνεις όλα τα βελιά και να μας ρίχνεις κάτω, άμα είναι έτσι να κάνουμε κι εμείς ρε φίλε. Όχι ότι έχω βάλει τώρα το emote καρδιά, αλλά ξέρεις. Αυτός είναι τοξικός. Πάμε φύγω. Είναι δύσκολο. Δηλαδή πρέπει όλη την ώρα να βάζω abilities.
Απλά θα κάνουμε ένα ριλά. Έλα ρε φίλε. Αυτό το πράγμα ρε φίλε, να έχουν όλη την μπουνιά στο max level. Είναι τρελό αυτό το πράγμα ρε. Είναι τρελό αυτό το πράγμα. Φίλε, είναι άδικο, είναι άδικο, είναι φουλ άδικο, είναι φουλ. Είναι φουλ άδικο ρε φίλε, είναι φουλ άδικο. Τόσο άδικο ρε φίλε δεν παίζει ρε φίλε, τόσο άδικος. Έχει μπουνιά εκεί, παμ, έχει αγκαλιά, μπουνιά, κλωτσιά, όλα. Και έχω μόνο μια μπουνιά, μια σπίδα, το ζάρι. Τώρα το μόνο αυτά δεν έχω. Έχουν και λίγο κομμαπίνι. Τα παιδιά σε ένα άλλο βίντεο. Όσο ξέρετε πάντα να το δείτε. Τα scout abilities μου θα τα δείξουμε στο τέλος του βίντεο. Ωραία, με το πόδι εσύ το λέμε εδώ. Καλά να πάθει, είμαι χαζός. Αυτό το πράγμα. Να έχουν όλοι όλα τα σπασμένα τα emotes. Έλεος. Κάτσε τώρα πλάκα να πάρουμε λίγο κάτι. Ωραία, θα πάρω αυτό εδώ. Όχι, χαζομάρε. Ξέρεις τι, θα πάρουμε και τέτοια να έχουμε. Και τώρα που το λες θα πάρω και αυτό το ζώο. Τι είναι δωρεάν. Τώρα να πάρουμε και κάτι λίγο δωρεάν. Κάτι λίγο το δωρεάν. Δύο skins που έχω και δύο skins που δεν έχω.